Είμαι η Μέρη Δρίτσα και είστε στο Βοτάνων Λόγος. Είναι τα μυστικά της Μέρης και σήμερα έχω ένα υπέροχο μυστικό να σας πω. Θα φτιάξουμε μία αληφή θρέψης για το δέρμα και όταν λέω αληφή θρέψης εννοώ ότι θρέφει το δέρμα. Μπορείτε να τη βάλετε σε σημεία που είναι ξηρό το δέρμα μας, στους αγκώνες μας, στα πόδια μας, στα γόνατά μας, αλλά σε χτυπήματα, σε μόλοπες, σε κατακλήσεις, σε προβληματικά σημεία, ακόμα και ανοιχτές πληγές, οι οποίες όμως δεν αιμορραγούν και θέλουμε να θρέψουν γρήγορα. Αυτή την αληφή την έχω κάνει παραλλαγή από μία παλιά συνταγή. Μισό λεπτάκι να κλείσω λίγο να μην με παίρνει στα μάτια. Μία παλιά συνταγή, υπάρχουν πάρα πολλές παλιές συνταγές, γραμμένες σε κώδικες, οι οποίες ήταν προφορικός λόγος από παντού, από όλη την Ελλάδα. Μία από αυτές τις συνταγές είναι και αυτή που έχω εδώ να σας δώσω σήμερα. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν και συστατικά μέσα τα οποία δεν τα έχω προσθέσει εννοείται, γιατί δεν τα χρησιμοποιούμε σήμερα. Ό,τι μπόρεσα όμως να σώσω και να μπορέσω να το βάλω μέσα σε μια καλή συνταγή που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σήμερα, το έχω κάνει. Και θα σας εξηγήσω τα υλικά και στην πορεία θα σας λέω τι ακριβώς κάνει το καθένα περίπου και πώς θα λειτουργήσει αυτό το προϊόν. Λοιπόν, θα σας πω ότι θα χρησιμοποιήσουμε 20 γραμμάρια κερί μέλισσας. Εγώ έχω ένα υπέροχο κεράκι εδώ, το οποίο κεράκι μου το έχει στείλει και μια πελάτησά μου από τη Λάρισα, η Ευδοξία, γεια σου Ευδοξία, μαθήτριά μου, εξαιρετικό παιδί. Κεράκι μέλισσας και βάζουμε 20 γραμμάρια. Εγώ βλέπετε ήδη έχω ανοίξει το μπεν μαρί μου και όπως βλέπετε δουλεύω πάντα, αν έχετε δει και άλλα βίντεο δικά μου ή φωτογραφίες που ανεβάζω στο site μου, με πράγματα που έχουμε στο σπίτι. Μία σαλατιέρα και μία κατσαρολίτσα. Δεν χρειαζόμαστε για τα φυσικά προϊόντα κάτι παραπάνω. Βάζω μέσα λοιπόν στο μπεν μαρί μου τα 20 γραμμάρια κεριού. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω ρετσίνι. Το γνωστό ρετσίνι που ξέρετε, ρετσίνι κονοφόρων, αυτή η πίσα των κονοφόρων, όπως λέγεται, είναι ξερό, το έχω μαζέψει εγώ στο βουνό, αλλά είναι ξερό. Και βάζω 2 δάκρυα από ρετσίνι μέσα. Τα σπάω κιόλας και τα βάζω να λιώσουν μαζί με το κερί. Το ρετσίνι είναι πολύ ωραίο μυστικό, κάνει φοβερή θρέψη. Είναι και πολύ απολυμαντικό για τις ανοιχτές πληγές, για τις πληγές αυτές που θέλουμε το δέρμα μας να αρχίσει να κλείνει εύκολα. Και το αφήνουμε και περιμένουμε να αρχίσει να λιώνει μαζί με το κερί. Η συνέχεια είναι ακόμα πιο εντυπωσιακή, γιατί χρησιμοποιούμε όσο πιο παλιό λάδι έχουμε. Θα μου πεις τώρα στο σπίτι μου, εγώ δεν έχω περσινό, δεν πειράζει, βάλε το φρέσκο. Αλλά αν έχετε λίγη μούργα ή ένα παλιό λάδι που το έχετε ξεχάσει ένα μπουκαλάκι, αυτό κάνει καλύτερη δουλειά από το φρέσκο. Κι όμως είναι καλύτερο. Εδώ εγώ έχω μούργα. Έχω καθαρή μούργα που τη χρησιμοποιώ και σε κάποια θεραπευτικά σαπούνια, σαν και αυτό που θα δείτε παρακάτω. Και βάζω 60 γραμμάρια λοιπόν. 60 γραμμάρια έχω μούργα, από ελαιόλαδο φυσικά. Και έχω και 15 γραμμάρια λάδι πεύκου. Θα μου πείτε πώς γίνεται το λάδι πεύκου. Είναι εύκολο. Βάζετε μέσα σε λίγο λάδι πευκοβελώνες και τις αφήνετε μερικές μέρες και γίνεται το λαδάκι του πεύκου. Ή βάζετε μεγάλη ποσότητα και γίνεται σε 40 μέρες. Τώρα αυτό δεν χρειάζεται να γίνει τόσο πολύ και σε 10 μέρες μπορείτε να το κάνετε, ή το πιο εύκολο για να τελειώσετε τη συνταγή σας, να την κάνετε γρήγορα, βάλτε 2 πρέζες, να το πω καλύτερα, έτσι για να είναι και στην ευκολία σας να το χρησιμοποιήσετε. 2 πρέζες, 2 πιασίματα με τα χέρια σας ή ζυγίστε 10 γραμμάρια πευκοβελώνες, βάλτε τις μέσα σε 100 γραμμάρια λάδι, σιγοτηγανίστε τις για 1 ώρα περίπου, σε πολύ χαμηλή φωτιά και έχετε ένα πολύ ωραίο λάδι πεύκου. Είναι το πιο εύκολο να κάνετε αυτή τη στιγμή λάδι πεύκου. Και θα μου πεις γιατί να το κάνω. Γιατί θέλουμε την απολύμανση. Θέλουμε την απολύμανση στην πληγή που θα βάλουμε την κρέμα, οπότε και αυτό θα βοηθήσει με τη σειρά του. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε με το λάδι πεύκου και το ρετσίνι του πεύκου. Γίνεται μια πολύ ωραία συνεργασία του ίδιου δέντρου. Γίνεται μια δυναμική συνεργασία 2 διαφορετικών συστατικών της ίδιας δρόγης, του ίδιου δέντρου. Και αυτό δίνει ακόμα πιο μεγάλη δυναμική στο προϊόν που θα φτιάξουμε. Οπότε 15 γραμμάρια λάδι πεύκου. Και στη συνταγή που θα δείτε στη σελίδα μου τα λέει αναλυτικά πώς θα το φτιάξετε. Το λαδάκι, θα το καταλάβετε.
συνεχίζω και σας λέω ότι έχω μία κουταλίτσα της σούπας, εδώ το έχω, από πούδρα δεντρολίβανου. Η πούδρα του δεντρολίβανου γίνεται με το γουδί. Μην χρησιμοποιήσετε blender, μην χρησιμοποιήσετε multi, τίποτα, θα χρησιμοποιήσετε την υπομονή σας και ένα γουδί. Το οποίο θα το τρίψετε το δεντρολίβανο με το γουδί όμορφα, μετά θα το περάσετε από μία σιτά, ένα σουρωτηράκι, να βγάλετε την πολύ ψηλή πούδρα. Αυτό θέλουμε μία κουταλίτσα, γιατί και αυτό βοηθάει στη θρέψη και στην απολύμανση φυσικά. Εύκολο, απλά όταν να έχετε υπόψη σας ότι αυτές οι συνταγές θέλουν χρόνο να αφιερώσετε, χρόνο και να αφιερώσετε και ενθουσιασμό. Δεν είναι μία αλήθεια που θα την κάνετε για πλάκα, για αστείο να παίξετε. Πρέπει να ενθουσιαστείτε για να τη φτιάξετε αυτή την αληφή. Και το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Θα συνεχίσω και θα σας πω, όπως σας είπα και πριν, να σας εξηγήσω, σαπουνάκι. Εγώ έχω ένα σαπούνι ελαιολάδου που έχω φτιάξει και από αυτό το σαπούνι ελαιολάδου έτριψα κάμποσο σε ψηλό τρίφτη. Θα σας δείξω εδώ, έχω και χοντρό και ψηλό τρίφτη. Ό,τι έχετε. Σε ψηλό τρίφτη είναι λίγο καλύτερο, θα σας βοηθήσει περισσότερο να λιώσει μέσα στην αληφή σας. Το έτριψα και αυτό, θα χρησιμοποιήσουμε και μισό κουταλάκι του γλυκού μέλι. Εγώ προσθέτω 15 σταγόνες βάμα πρόπολης, γιατί είπαμε ότι θέλουμε για απολύμανση και δύναμη να έχει η αληφή να είναι δυναμική. Και βάζω και κάπως σταγόνες λεβάντα. Αν δεν έχετε εθέριο δεν μας πειράζει καθόλου. Μπορείτε και 15 και 20 σταγόνες λεβάντα, ανάλογα πόσο θέλετε να βάλετε και ανάλογα τι ενοχλήσεις έχετε στο σημείο το συγκεκριμένο που θα το βάλετε την αληφή. Γιατί η λεβάντα παίρνει και τις ενοχλήσεις. Παίρνει τη φαγούρα, παίρνει λίγο την κοκκινίλα, αν έχουμε κάτι που ένα καύσο που μας ενοχλεί, αυτό η λεβάντα μας το ηρεμεί. Οπότε ένα προϊόν κάνει τη διαφορά για να μας δώσει πάρα πολλές ενέργειες σε αυτό το προϊόν το απλό που θα φτιάξουμε. Εγώ κοιτάω τώρα να λιώσουν λίγο το ρετσίνι, ήδη έχει αρχίσει και λιώνει, λίγο κεράκι έχει μείνει ακόμα. Και θα δείτε πόσο όμορφο θα γίνει το προϊόν, δεν θα το πιστεύετε. Η λαϊκή θεραπευτική είναι σοφή. Φυσικά χρησιμοποιούσαν και πράγματα που εμείς δεν τα σκεφτόμαστε καθόλου. Δηλαδή η παλιά συνταγή αυτή συγκεκριμένη που εγώ τη μετάλλαξα λίγο, είχε τώρα σκόνη, δεν είχε σκόνη δεντρολίβανο, πούδρα, είχε πούδρα από ελαφοκέρατο. Μα πού να το βρω το ελαφοκέρατο τώρα να το τρίψω. Δεν ήταν δυνατόν λοιπόν να προσθέσω ελαφοκέρατο. Δεν ήταν και δεν το ήθελα κιόλας να το κάνω και να το βρίσκα. Γιατί η λαϊκή θεραπευτική προστάζει να κάνουμε πούδρες από κόκαλα ζώων, από κόκαλα από κεφάλια σκύλου. Πολύ διαδεδομένο το κεφάλι του σκύλου, δεν ξέρω γιατί. Που εμείς μόνο και στη σκέψη κάτι παθαίνουμε, μας βγαίνουν διαφορετικά συναισθήματα. Αλλά και από σουπιές και από όστρακα και από διάφορα πράγματα. Εμείς μπορούμε να αρκεστούμε όμως στην πούδρα του δεντρολίβανου. Τώρα αν δεν έχετε δεντρολίβανο, και ένα φασκόμηλο δεν θα μας κάνει κακό, πάλι καλό θα κάνει. Απλά προσαρμόστηκε η συνταγή τόσο πιο κοντά όσο γινόταν στη συνταγή την παλιά. Εδώ δεν χρειάζονται συντηρητικά, δεν έχει νερό η συνταγή για να μπορέσουμε να προσθέσουμε, να θελήσουμε να προσθέσουμε συντηρητικά. Είναι ουσιαστικά μια αληφή που τη φτιάχνουμε και τη χρησιμοποιούμε αμέσως. Γιατί υπάρχει κάποια ανάγκη και τη φτιάχνουμε και τη χρησιμοποιούμε. Λιώνει λίγο εδώ το λαδάκι μας, το κεράκι μας. Δεν έχει πολλή ώρα ακόμα. Και θα προσθέσουμε λίγο το ένα λάδι μετά το άλλο. Κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει. Παίρνω τη μούργα μου και την προσθέτω σιγά σιγά μέσα στο κερί. Θέλω εδώ να σας διευκρινίσω ότι όταν βλέπετε συνταγές στο ίντερνετ, γιατί όλοι γκουγκλάρετε, βλέπετε στο YouTube, είναι πλέον καθημερινότητά μας όλων. Θα βλέπετε κάποιες συνταγές που λέει βάλτε όλα τα υλικά σε ένα μπολ κάπου και βάλτε τα μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων. Αυτό μπορώ να σας το υπογράψω ότι είναι μια καταστροφή όλων των συστατικών των υλικών που έχετε βάλει μέσα και απλά δημιουργείται ένα έκδοχο προϊόν, δηλαδή προϊόν χωρίς συστατικά, αλλά που μοιάζει με προϊόν. Εμείς εδώ, κοιτάξτε με, παρατηρήστε τι κάνω. Ρίχνω το λαδάκι λίγο μέσα στο κερί, ώστε να μην πάθει σοκ ούτε το λάδι, αλλά ούτε και το κερί. Αυτό σημαίνει ότι προσπαθώ να έχω τα καλύτερα συστατικά τους,
ενεργά. Ρίχνω λοιπόν το λαδάκι μου μέσα, το ένα, ανακατεύοντας συνέχεια και στη συνέχεια θα ρίξω και το δεύτερο λάδι. Το ένα μετά το άλλο. Η μούργα μπήκε, ρίχνω αμέσως και το κεράκι πεύκου. Το λαδάκι πεύκου. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Και φυσικά κοιτάξτε τις κινήσεις μου. Μόλις το δω και δεν έχει κάτι σε κομπάκια και είναι όλο λιωμένο, απλά το βγάζω από τη φωτιά. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Κλείνω και το βγάζω από τη φωτιά. Όσο λιγότερη φωτιά έχουμε, τόσο πιο πολλά συστατικά. Όσο πιο πολύ τα θερμαίνουμε λοιπόν, τόσο πιο πολλά συστατικά έχουμε. Νομίζω ότι τη διαδικασία την έχετε ξαναδεί από μένα και είναι εύκολη. Η ουσία είναι το τι συστατικά θα χρησιμοποιήσουμε. Το φέρνω λοιπόν μπροστά μου και αρχίζω και το ανακατεύω, όπως το βλέπετε, γύρω γύρω, δεξιόστροφα, μέχρι να αρχίσει να πίζει. Σε λίγο, εγώ θα το ανακατέψω και σε λίγο θα δούμε τη συνέχεια να προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Είμαι εδώ λοιπόν και πάλι και την ανακατεύω την κρεμούλα, την ανακατεύω μέχρι να πήξει, το ίδιο θα κάνετε κι εσείς, γιατί αν δεν την ανακατέψετε θα πήξει, θα σφίξει και δεν θα γίνει αυτή η αληφή που έχω κάνει εγώ τώρα. Κοιτάξτε το χρώμα της, υπέροχο κατακίτρινο από τα λάδια και το πολύ όμορφο κερί. Και τώρα, όπως είναι ακόμα ζεστό, γιατί το μπολ μου είναι ζεστό ακόμα, θα ρίξω μέσα μία κουταλιά της σούπας τριμμένο πράσινο φυσικό σαπούνι. Σας είπα ότι το έχω φτιάξει εγώ. Τώρα το υπολογίζω εγώ και εσείς θα το υπολογίσετε. Μία κουταλιά της σούπας και ανακατεύω. Ανακατεύω μέχρι να ενσωματωθεί τελείως το σαπούνι μέσα. Να μπει στην κρέμα, και αυτό περίπου σχεδόν θα λιώσει. Είναι καλά τριμμένο, οπότε θα ενσωματωθεί πάρα πολύ καλά. Αυτό βοηθάει στο να θρέφουν οι πληγές. Το σαπούνι δεν έχει μόνο καθαριστική ιδιότητα, πέρα από την απολυμματική, βοηθάει και στο θρέψιμο. Μπορεί κάποιοι να έχετε ακούσει ότι πριν από τις κατακλήσεις βάζουμε πράσινο σαπούνι και το αφήνουμε πάνω να στεγνώνει ουσιαστικά. Και εμείς λοιπόν το βάζουμε με την αληφή. Ορίστε. Μπήκε μέσα στην αληφή, ενσωματώθηκε, όσο ανακατεύουμε δουλεύει. Προσθέτουμε τώρα τη μία κουταλίτσα την πούδρα από το δεντρολίβανο. Και πάλι ανακατεύουμε να ενσωματωθεί σωστά όλο. Πάρα πολύ ωραία. Θα ρίξω το μισό κουταλάκι του γλυκού μέλι μέσα. Και θα συνεχίσω τη διαδικασία του ανακατέματος. Να ξέρετε ότι το μυστικό είναι το καλό ανακάτεμα. Για να γίνει ζηλευτή η κρέμα, να γίνει όμορφη. Και πάντα θα έχετε στο νου σας ότι όσο πιο γυαλιστερή είναι μια κρέμα που φτιάχνετε, μια αληφή, γιατί αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε αληφή ουσιαστικά, όσο πιο γυαλιστερή είναι, τόσο πιο μεγάλη επιτυχία είχατε. Θα βάλω λοιπόν 15 σταγόνες πρόπολη. Θα ανακατέψω πάλι. Και θα προσθέσω γρήγορα και 20 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας. Ωραία. Αυτό τώρα είναι τόσο εύκολο να το φτιάξετε. Η μόνη διαδικασία είναι ουσιαστικά στην αρχή να βρείτε λίγο το σαπουνάκι σας, να εγκληματιστείτε στο πώς θα δουλέψετε το γουδί. Να βρείτε, αν βρείτε ένα λαδάκι το οποίο θα είναι παλιό, αλλιώς αρκεστείτε σε ένα παρθένο ελαιόλαδο, σε ένα καλό λάδι. Καλή δουλειά θα κάνουμε, εννοείται. Το λάδι έτσι κι αλλιώς είναι θρεπτικό και δουλεύει πάνω στις πληγές και είναι πουλωτικό γιατί είναι μαλακό. Η δουλειά του είναι να κλείνει. Γι' αυτό οι αληφές είναι λιπαρές. Ενώ οι κρέμες προσώπου, οι κρέμες σώματος είναι υδατικές. Οι αληφές μας όμως είναι λιπαρές, είναι μαλακές. Πρέπει να είναι στον πόνο να βάλουμε κάτι γλυκό και όχι κάτι που θα μας ενοχλεί και θα μας τσούζει. Εγώ
Θα το βάλω στο μπολάκι έτσι για να το δείτε. Θέλω να το φτιάξετε. Είναι εύκολο. Είναι και η διαδικασία εύκολη, αρκεί να ενθουσιαστείτε όπως σας είπα και στην αρχή. Διατηρείται, αυτό το προϊόν που φτιάξαμε διατηρείται για πολύ καιρό. Δεν χρειάζεται συντήρηση, δεν χρειάζεται ψυγείο. Μπορεί να διατηρηθεί μέχρι και 1 χρόνο. Αν το έχετε σε κανονικές συνθήκες θερμοκρασίας δωματίου ουσιαστικά και δεν είναι σε συνθήκες μεγάλης θερμότητας ή μεγάλης ψήξης και ούτω καθεξής. Αν το αφήσετε στον ήλιο που θα πάτε για μπάνιο, όχι, δεν θα κάνετε κάτι τέτοιο. Ούτε έξω από το σπίτι σας, μέσα σε ένα ντουλάπι του σπιτιού σας. Λοιπόν, το προϊόν είναι έτοιμο. Εγώ θα σας πω ότι μοσχοβολάει. Μοσχοβολάει λεβάντα, μοσχοβολάει το σαπούνι που έχω βάλει μέσα και δεν είναι αρωματικό, αλλά μοσχοβολάει αυτή η φρεσκάδα. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε πάρα πολλά πράγματα. Κάντε μου ερωτήσεις άμα θέλετε, δοκιμάστε το και γράφτε μου από κάτω. Εδώ δεν θα σας πω που θα βρείτε πρώτες ύλες, στο votanon.gr μπορείτε να βρείτε, αλλά κάποια πράγματα είναι που μπορείτε να τα βρείτε και στο σπίτι σας πέρα από το κερί και το μέλι. Είμαι η Μέρη Δρίτσα, είστε στο Votanon Logo. Σας είπα γρήγορα μια πολύ ωραία συνταγή, ένα πολύ ωραίο μυστικό που ίσως κάποιοι να μην είχατε καταλάβει, να μην είχατε σκεφτεί ποτέ ότι αυτά τα υλικά μπορούν να κάνουν ένα θαύμα. Μπορείτε να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, γράφτε με ερωτήσεις που θέλετε ή αν θέλετε κάτι να σας φτιάξω, γιατί στην πορεία ό,τι μου ζητάτε ένα-ένα μπορώ να σας τα παρουσιάζω. Καλή συνέχεια!